Η ειρήνη είναι ένα υπέροχο πράγμα και ο πόλεμος μεγάλη ατυχία. Αλλά υπάρχουν πράγματα περισσότερο πολύτιμα από την ειρήνη και πάρα πολλά περισσότερο άσχημα από τον πόλεμο. Henry Temple Palmerston, Άγγλος Πρωθυπουργός. Κεφάλαιο δεύτερο. Οθωμανική ακμή και τουρκοκρατία. Ενώ η αναγέννηση λάμβανε χώρα στη Δύση, από τις τάχτες του Βυζαντίου ορθωνόταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μέσα σε λίγα χρόνια από την άλωση είχαν πέσει και τα τελευταία προπήρια των Βυζαντινών. Μόνος αντίπαλος των Οθωμανών στη Μεσόγειο είχε μείνει η Βενετία. Επειδή οι σχέσεις των Βυζαντινών με τη Δύση ήταν σχέσεις μίσους, παρά την καταπίεση των Οθωμανών, αποδέχτηκαν την εξουσία τους. Πολλοί κατέφυγαν στη Δύση ως πρόσφυγες, άλλοι ανέβηκαν στις ορεινές περιοχές και άλλοι άλλαξαν θρησκεία και εντάχθηκαν στην Αυτοκρατορία. Οι Οθωμανοί γνώριζαν ότι μεγάλο μέρος των υπηκόων τους δεν ήταν μουσουλμάνοι και ότι με κάποιο τρόπο θα έπρεπε να τους ελέγχουν. Για τον λόγο αυτό εφάρμοσαν μια πολιτική, το Μιλέτ, κατά την οποία οι θρησκευτικοί ηγέτες των μη μουσουλμάνων αναλάμβαναν τη διοίκησή τους. Με τον τρόπο αυτό, οι Έλληνες της Αυτοκρατορίας, γνωστοί και ως Ρωμιοί, από το Ρουμ τη λέξη στα τουρκικά για το Ρωμαίο, διατήρησαν μέσω της Εκκλησίας τη γλώσσα, το θρήσκευμα και τις παραδόσεις τους. Ηγέτης των Ελλήνων μέσα στην Αυτοκρατορία ανέλαβε ο Πατριάρχης. Αντίθετα με τους Οθωμανούς, οι Βενετοί δεν είχαν κάποιο ανάλογο σύστημα και καταπίεζαν εξίσου, αν όχι περισσότερο, τους Έλληνες υπηκόους τους. Έτσι, αντί να πάρουν το μέρος τους, προτιμούσαν τους Οθωμανούς. Μόνο όταν το τέλος της Βενετίας ως δύναμης πλησίαζε, άλλαξαν πολιτική. Τότε όμως ήταν πολύ αργά. Εν τω μεταξύ, ενάντια στη δύναμη των Οθωμανών στα Βαλκάνια, ορθωνόταν μόνο οι βενετικές κτήσεις, η Ουγγαρία και η Αλβανία. Έπειτα από συνεχείς συγκρούσεις, οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Αλβανία και ολοκλήρωσαν τον έλεγχο των Βαλκανίων. Μόνο τα Ιόνια νησιά δεν θα γνώριζαν ποτέ την εξουσία τους. Μέχρι το θάνατο του Μωάμεθ του Δεύτερου, οι Οθωμανοί ήταν ακλόνητοι. Αν και δεν έλεγχαν πλήρως το Αιγαίο και τη Μεσόγειο, ήταν κυρίαρχοι σχεδόν σε ολόκληρα τα Βαλκάνια. Μάλιστα, είχαν επεκταθεί και στην Κριμαία. Χρόνο με τον χρόνο, η Αυτοκρατορία επεκτείνονταν. Ο διάδοχός του, ο Βαγιαζή το Δεύτερος, πολέμησε με την Πολωνία, αλλά σε γενικές γραμμές ακολούθησε φιλελληνική πολιτική και αναπτύχθηκε εσωτερικά. Όταν έμαθε ότι ο Φερδινάνδος και η Ισαβέλα, που θα τους γνωρίσουμε στο τέταρτο μάθημα, έδιωχναν χιλιάδες Εβραίους από την Ισπανία, τους προσκάλεσε να μείνουν στην Αυτοκρατορία. Οι περισσότεροι βρέθηκαν στη Θεσσαλονίκη και στη Σμύρνη. Με την άνοδο του Σελίμ του Πρώτου, η Αυτοκρατορία διπλασιάστηκε. Νίκησε τους Πέρσες στην Ανατολή και εγκαθίδρυσε την Οθωμανική εξουσία στην Αίγυπτο, την Συρία, την Παλαιστίνη και όλη την Αραβική Χερσόνησο, συντρίβοντας το Σουλτανάτο των Μαμελούκων. Η Αυτοκρατορία είχε πλέον γιγαντωθεί. Μαζί με τις νέες κτήσεις ακολούθησε μία περίοδος ακμής. Βαδίζοντας τα βήματα των Ρωμαίων, οι Οθωμανοί επέκτηναν την κυριαρχία τους στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά υπήρχαν ακόμη νησίδες αντίστασης. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, όμως, δεν είχε γνωρίσει ακόμη τη μεγαλύτερη της ακμή. Αυτό θα συνέβαινε μετά το τέλος του Σέλιμ του Πρώτου, ύστερα από μόνο 8 χρόνια ο Σουλτάνος. Ο διάδοχός του θα έπρεπε να συναγωνιστεί την κληρονομιά των μεγάλων του κατακτήσεων. Έτσι,
Όταν ο νεαρός Σουλεϊμάν ο πρώτος αναλάμβανε τα ηνία της εξουσίας, ελάχιστοι μπορούσαν να το συγκρίνουν με τον Σελίμ τον πρώτο. Οι εξελίξεις στον κόσμο θα ήταν ραγδαίες, καθώς ενώ ξημέρωνε μια νέα εποχή υπό τον Σουλεϊμάν, ταυτόχρονα ξημέρωνε μια νέα εποχή για όλο τον κόσμο. Η περίοδος αυτή άλλαξε δραματικά τη ζωή των Ελλήνων, καθώς με την ακμή της αυτοκρατορίας οι πόλεμοι μεταφέρθηκαν στην Ανατολή, η φορολογία μειώθηκε και ακόμη και το παιδομάζωμα περιορίστηκε. Αυτό βελτίωσε τη ζωή των Ελλήνων, διότι η ζωή τους κάθε άλλο παρά εύκολη ήταν.